Ανατρέχοντας σε μία από τις πιο σκοτεινές περιόδους της νεότερης ελληνικής ιστορίας, την εποχή της γερμανικής και ιταλικής κατοχής, υπήρξαν άνθρωποι που έδρασαν αθόρυβα αλλά καθοριστικά μέσα στο σκοτάδι της εποχής. Ανάμεσα σε αυτούς ο Γεώργιος Βαρνακιώτης, ο σαμποτέρ φάντασμα. Ένας άνθρωπος που έθεσε επανειλημμένα τη ζωή του σε θανάσιμο κίνδυνο, χτυπώντας την καρδιά της ναζιστικής μηχανής. Η ζωή του μοιάζει με κινηματογραφικό σενάριο. Αποδράσεις, καταδιώξεις, μεταμφιέσεις, κατασκοπικές αποστολές και σαμποτάζ κάτω από τη μύτη των Γερμανών. Ας ανακαλύψουμε την ιστορία του. Ο Γιώργος Βαρνακιώτης γεννήθηκε το 1917 στο Σπαρτοχώρι του Μεγανησίου, νησί κοντά στη Λευκάδα, και ήταν απόγονος του οπλαρχηγού Γεωργίου Βαρνακιώτη, ήρωα της Επανάστασης του 1821. Εργαζόταν ως λοστρόμος στο εμπορικό ναυτικό. Με την κήρυξη του Ελληνοϊταλικού πολέμου, κλήθηκε μαζί με άλλους μεγανησιώτες να παρουσιαστεί στον Πειραιά. Τοποθετήθηκε στο επιταγμένο πλοίο Δάφνη, το οποίο μετέφερε πυρομαχικά. Μετά την εισβολή των Γερμανών, το πλοίο διατάχθηκε να μεταφέρει ελληνικά στρατεύματα στην Πύλο για να μεταφερθούν στη Μέση Ανατολή από τους Άγγλους. Μετά από ένα ταξίδι, η Δάφνη αγκυροβόλησε στα τριζόνια της Φωκίδας. Οι Γερμανοί που είχαν φτάσει εκεί διέταξαν τον καπετάνιο της Δάφνης να πάει το πλοίο στην Πάτρα και να το παραδώσει. Ο Βαρνακιώτης έπεισε πλήρωμα και καπετάνιο να κατευθυνθούν στο Μεγανήσι, κάτι που έγινε μετά από πολλές περιπέτειες. Επιστρέφοντας στο χωριό του, μοιήθηκε στην αντίσταση από τον απόστρατο συνταγματάρχη Αναστάσιο Πολίτη και του Σπυρίδωνα και Γεώργιο Αργύρη. Οι αντιστασιακοί του χωριού είχαν συγκεντρώσει αρκετά όπλα, τα οποία είχαν κρύψει σε μια σπηλιά για μελλοντική χρήση. Όμως, η ενέργειά τους αυτή προδόθηκε στους Ιταλούς, οι οποίοι συνέλαβαν αρκετούς νέους του Σπαρτοχωρίου. Ο Βαρνακιώτης μαζί με άλλους κατάφεραν να φτάσουν στις ακτές της Αιτωλοακαρνανίας και τελικά κρύφτηκαν σε ένα σπίτι στο έρημο σήμερα, χωριό Δραγαμέστο. Εκεί ήρθαν και τους βρήκαν 3 ακόμα συμπατριώτες τους ναυτικοί, ενταγμένοι στην αντίσταση, ο καπετάν Δημήτρης Πάλμος και η Νίκος Κοντής και Σταμάτης Καρεκλάς. Προδόθηκαν όμως από έναν αγροφύλακα στους Ιταλούς. Έτσι, 1500 Ιταλοί άρχισαν να περικυκλώνουν το σπίτι όπου είχαν βρει καταφύγιο οι λίγοι Σπαρτοχωρίτες. Προσπάθησαν να ξεφύγουν τρέχοντας προς όλες τις κατευθύνσεις, αλλά ο μόνος που κατάφερε να γλιτώσει ήταν ο Βαρνακιώτης, γιατί είχε την ιδέα να φορέσει πάνω από τα ρούχα του γυναικεία ενδύματα και μαντίλα στο κεφάλι. Οι Ιταλοί που είχαν συλλάβει τους άλλους που κρύβονταν μαζί με τον Βαρνακιώτη έγιναν έξαλλοι όταν έμαθαν ότι αυτός το είχε σκάσει φορώντας γυναικεία ρούχα. Ενέτειναν τις προσπάθειες για σύλληψή του και έβγαλαν και εγκληματικό δελτίο, το οποίο στάλθηκε όπου υπήρχαν γερμανικές και ιταλικές αρχές κατοχής. Σε αυτό περιγραφόταν και χαρακτηριζόταν ο Βαρνακιώτης ως άκρος επικίνδυνος. Κατάφερε μετά από περιπέτειες να φτάσει με ψεύτικο όνομα και μεγάλη προσοχή στην Αθήνα. Ο Θωμάς Σικιώτης, συγγενής του Βαρνακιώτη, υπηρετούσε σε ρημουλκό επιταγμένο από τους Γερμανούς στον ναύσταθμο της Σαλαμίνας. Όταν συναντήθηκαν στην Αθήνα, ο Βαρνακιώτης του εκμυστηρεύτηκε τις διώξεις που είχε υποστεί λόγω της αντιστασιακής του δράσης. Ο Σικιώτης του πρότεινε δουλειά ως καπετάνιος, αλλά εκείνος αρνήθηκε. «Δεν γίνεται, Θωμά, να δουλέψω για αυτά τα σκυλιά, όσο κι αν πεινάω». Η πείνα όμως δεν άργησε να τον λυγίσει. Ζήτησε τελικά βοήθεια και προσλήφθηκε ως καπετάνιος στο ρημουλκό. Ο Θωμάς Σικιώτης ήταν μέλος μιας οργάνωσης με την ονομασία Απόλλων, η οποία λειτουργούσε με απόλυτη μυστικότητα. Ο Βασίλης Μπόσδας ενεργούσε ως σύνδεσμος της ομάδας, αλλά ούτε τα μέλη γνώριζαν το ένα το άλλο, ούτε φυσικά την ταυτότητα του αρχηγού. Ο Μπόσδας, ο οποίος εργαζόταν ως επικεφαλής του σηματογραφείου, του τμήματος όπου επιδιορθώνονταν και ράβονταν σημαίες και σήματα του στόλου, είχε ρόλο κλειδί. Παρακολουθούσε και μετέδιδε στους συμμάχους τις κινήσεις του γερμανικού ναυτικού.
Εκείνο το διάστημα, ο Βαρνακιώτης, που είχε ήδη πιάσει δουλειά ως καπετάνιος στα ρημουλκά του ναυστάθμου, φρόντισε να κερδίσει την εμπιστοσύνη των Γερμανών, μετά από μια ηρωική διάσωση μεθυσμένου αξιωματικού που έπεσε στη θάλασσα. Από εκείνη τη στιγμή, η εμπιστοσύνη των Γερμανών προς το πρόσωπό του ήταν πλήρης, ένα κεφάλαιο που επρόκειτο να του φανεί πολύτιμο στη συνέχεια. Ο Σικιώτης, βλέποντας τη θέση που είχε καταφέρει να αποκτήσει ο Βαρνακιώτης στους κύκλους των κατακτητών, μίλησε για εκείνον στο Σμπόσδα. Τόνισε τη φιλοπατρία και την ανδρεία του, αλλά και τη δυνατότητά του να δράσει αόρατος. Αποφάσισαν να εντάξουν τον Βαρνακιώτη στην οργάνωση. Έτσι λοιπόν, ανέλαβαν την εκπαίδευσή του στο χειρισμό ορολογιακών βομβών και αυτός φάνηκε μεγάλο ταλέντο από την αρχή. Με αυτόν τον τρόπο ξεκίνησε μια άκρως επικίνδυνη φάση στη ζωή του Βαρνακιώτη. Μια πορεία στην καρδιά της γερμανικής ναυτικής μηχανής, όπου το κάθε του βήμα μπορούσε να είναι το τελευταίο. Η πρώτη μεγάλη αποστολή του Βαρνακιώτη ήταν η ανατείναξη των ρημουλκών Τιτάν και Ηρακλή στον Πειραιά το βράδυ της 4ης Σεπτεμβρίου 1943. Βούτυξε στο νερό και τοποθέτησε στα ύφαλα του Τιτάνα εκρηκτικά. Η ενέργειά του αυτή έγινε μέσα σε χρονικό διάστημα μόλις 2 λεπτών, καθώς ο Βαρνακιώτης εκμεταλλεύτηκε τον ελάχιστο χρόνο που απαιτούσε η αλλαγή βάρδιας των σκοπών. Ο Τιτάνας βυθίστηκε αμέσως, παρασέρνοντας και το ρημουλκό Ηρακλής, που ήταν δεμένο δίπλα του. Το σαμποτάζ προκάλεσε τεράστιο πανικό στους Γερμανούς και ενθουσιασμό στους συμμάχους. Οι Ναζί ποτέ δεν υποψιάστηκαν τον Βαρνακιώτη. Επόμενο επιχειρησιακό σημείο για τον Βαρνακιώτη ήταν η νησίδα Λέρος, δίπλα στη Σαλαμίνα. Εκεί, οι Γερμανοί διατηρούσαν εκτεταμένες υπόγειες στοές γεμάτες εκρηκτικά και μεγάλες ποσότητες πυρομαχικών, με αυστηρή φύλαξη από επίλεκτη μονάδα. Παράλληλα, υπήρχαν και σημαντικά αποθέματα πυρομαχικών εκτός των στοών. Η οχύρωση ήταν τόσο πολύπλοκη που μόνο ανώτεροι αξιωματικοί είχαν πρόσβαση, γεγονός που έκανε την ανατείναξη των εγκαταστάσεων το απόλυτο όνειρο κάθε σαμποτέρ. Ο Γιώργος Βαρνακιώτης, αξιοποιώντας την εμπιστοσύνη που του είχαν οι Γερμανοί λόγω των καθημερινών μεταφορών που έκανε προς την νησίδα, ανέλαβε για λογαριασμό της οργάνωσης Απόλλων να χτυπήσει τις αποθήκες πυρομαχικών. Οι βόμβες, αμερικανικής κατασκευής και μικρού μεγέθους, αλλά μεγάλης ισχύος, μεταφέρθηκαν από τον Βαρνακιώτη με τον ηλεκτρικό από την Αθήνα στον Πειραιά. Ακόμη και σε ευνηδιαστικό γερμανικό έλεγχο κατά τη διαδρομή, διατήρησε την ψυχραιμία του και δεν προδόθηκε. Στις 17 Οκτωβρίου 1943, μεταφέροντας το συνταγματάρχη Χανς Σέφερ, εκμεταλλεύτηκε την παρουσία του στον χώρο. Κάτω από τις μύτες των στρατιωτών, τοποθέτησε τις βόμβες, μεθοδικά και χωρίς να κινήσει υποψίες. Σε μια προσπάθεια να διατηρήσει την ψυχραιμία του και να αποσπάσει την προσοχή, προσέφερε μάλιστα και ένα πακέτο τσιγάρα σε έναν από τους Γερμανούς φρουρούς. Η έκρηξη που ακολούθησε κατέστρεψε τα πυρομαχικά της προβλήτας και σκότωσε 7 Γερμανούς, ενώ οι αρχές κατέληξαν εσφαλμένα πως επρόκειτο για ατύχημα από τσιγάρο. Παρά την επιτυχία, ο Βαρνακιώτης απογοητεύτηκε, καθώς ο μεγάλος του στόχος, οι υπόγειες αποθήκες, δεν καταστράφηκαν. Είχε πείσει τον εαυτό του ότι ήταν δυνατό να φτάσει και σε αυτές και πιθανότατα θα το είχε καταφέρει, αν δεν είχε μεσολαβήσει μια καθοριστική, μοιραία συνάντηση. Μια νύχτα στον Πειραιά, ο Βαρνακιώτης ήρθε απρόσμενα αντιμέτωπος με έναν καταδότη από την Αιτωλοακαρνανία που τον αναγνώρισε. Παρά την προσπάθειά του να τον αποφύγει και να μην δώσει στόχο, ο καταδότης τον πλησίασε με θράσος. Του έδωσε το χέρι και του είπε ειρωνικά: «Όπου και να πας, αφήνεις πίσω σου φωτιά». Ο Βαρνακιώτης δεν πρόλαβε ούτε να απαντήσει, ούτε να αντιδράσει. 2 Γερμανοί της Γκεστάπο εμφανίστηκαν αμέσως και τον συνέλαβαν. Ακολούθησαν φρικτά βασανιστήρια στις φυλακές Αβέροφ και στη διαβόητη οδό Μέρλιν. Παρά τις πιέσεις, δεν ομολόγησε τίποτα. Ο καταδότης έφυγε για να βρει και κάποιον άλλο μάρτυρα που θα μπορούσε να τον ενοχοποιήσει. Όμως, αντάρτες του ΕΑΜ τον εντόπισαν και βρίσκοντας στην κατοχή του γερμανικά έγγραφα, τον εκτέλεσαν. Καθώς ο βασικός μάρτυρας απουσίαζε, ο Βαρνακιώτης δεν δικάστηκε ποτέ.
Το καλοκαίρι του 1944 κρίθηκε ικανός για εργασία και μεταφέρθηκε στη Γερμανία. Φυλακίστηκε σε άθλιες συνθήκες, δούλεψε σε καταναγκαστικά έργα και έφτασε πολύ κοντά στο θάνατο. Τον Απρίλιο του 1945 οι Ρώσοι κατέλαβαν το Βραδεμβούργο και ο Βαρνακιώτης βρήκε την ελευθερία του. Ακολούθησαν μήνες περιπλάνησης, αρχικά σε σοβιετικό στρατόπεδο, πιθανόν στο Καλίνιγκραντ, αργότερα σε αγγλοαμερικανικό. Τελικά, με ενέργειες των Αμερικανών, επέστρεψε στις Βρυξέλλες και κατόπιν στην Ελλάδα τον Ιούλιο του 1945. Στο Σπαρτοχώρι τον θεωρούσαν νεκρό. Του είχαν τελέσει και μνημόσυνο. Η επιστροφή του γιορτάστηκε με μεγάλο πανηγύρι. Στην Αθήνα επανενώθηκε με την αραβωνιαστικιά του Αγγελική και παντρεύτηκαν. Απέκτησαν 2 παιδιά και 4 εγγόνια. Ο παλιός του συνεργάτης Σμπόσδας τον γνώρισε στον Υπουργό Ναυτιλίας Γιάννη Πελτέκη, ο οποίος αποκαλύφθηκε ότι ήταν ο αρχηγός της οργάνωσης Απόλλων. Με εντολή του, ο Βαρνακιώτης εργάστηκε ως καπετάνιος και στη συνέχεια ως αξιωματικός στο εμπορικό ναυτικό μέχρι τη συνταξιοδότησή του το 1976. Η επίσημη αναγνώριση της αντιστασιακής του δράσης ήρθε το 1983. Ο Γεώργιος Βαρνακιώτης πέθανε το 2014, σε ηλικία 97 ετών και τάφηκε στο αγαπημένο του Σπαρτοχώρι. Ήταν ο σαμποτέρ φάντασμα που ντρόπιασε τους κατακτητές και παρέμεινε στην αφάνεια, γιατί ποτέ δεν επεδίωξε τη δόξα. Ήταν ένας πραγματικός ήρωας που έδρασε με θάρρος, σύνεση και πίστη στην πατρίδα. Η ιστορία του αποτελεί χρέος μνήμης, τιμής και παραδείγματος. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και κάντε subscribe. Μας βοηθά πολύ να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο.